σοβαρά τραυματίες, είναι ο μέχρι στιγμής τραγικός απολογισμός των 4 αλλεπάλληλων εκρήξεων που σημειώθηκαν στο πολυτελές ξενοδοχείο Μάριοτ. Στο Βουτυράνι ξεκινά κάποια αντιχώρη. Μιλάμε σε κοιτάρα τον Σατουγράν Γκοπού. Τουλάχιστον Σατουγράν Γκοπού. Και τώρα κοιτάμε να ρεπατάνε τρασκολή. Σύμφωνα με τις αρχές της χώρας, πρόκειται για επίθεση αυτοκτονίας, καθώς ένας άγνωστος άνδρας εισέβαλε με το γεμάτο εκρηκτικά μίνι φορτηγό του στην είσοδο του ξενοδοχείου και ανατινάχθηκε. Το ξενοδοχείο της γνωστής αλυσίδας βρίσκεται στο επιχειρηματικό κέντρο της Τζακάρτα και οι εκρήξεις σημειώθηκαν την ώρα του μεσημεριανού γεύματος. Αυτόπτες μάρτυρες μιλούν για μεγάλες καταστροφές μέσα στο κτίριο που άνοιξε κρατήρας πολλών μέτρων. Για μένα, κύριε Φίλε, σε άμπης περίκομα πετσίες, θα μας αυτού εμπίσης που σε έτμαλικ να υψί του, μια σαν πέσα το μούλετ, μπορούμε να Από τους εκρήξεις προκλήθηκε πυρκαγιά σε 5 ορόφους του ξενοδοχείου, ενώ καταστράφηκαν και 22 σταθμευμένα αυτοκίνητα. Από την αστυνομία ανακοινώθηκε ότι 4 αλλοδαποί, ένας Αμερικανός, ένας Αυστραλός, ένας Ολλανδός και ένας Μαλέσιος, συγκαταλέγονται μεταξύ των νεκρών. Οι πρεσβείες των ΗΠΑ και της Αυστραλίας πάντως διέψευσαν ότι μεταξύ των νεκρών είναι και οι υπηκόοι τους. Η αστυνομία έχει συγκεντρώσει τα υπολείμματα από το μίνι βαν του Καμικάζη και τα εξετάζει βάσει τη αδεία κυκλοφορία και του αριθμού πλαισίου του οχήματο σε μια προσπάθεια να εντοπίσει ποιο κρύβεται πίσω από τη νέα τρομοκρατική επίθεση. Ο αρχηγό τη Ινδονησιακή Αστυνομία παρατήρησε ότι η επίθεση παρουσιάζει ομοιότητε με τραγωδία στον Παλί. Το νέο τυφλό χτύπημα βία σημειώθηκε 2 ημέρε πριν από την έκδοση δικαστική απόφαση για τι κατηγορουμένε του οργάνωση τη Εμάη Ισλαμίγια και την επίθεση στον Παλί τον περασμένο Οκτώβριο που άφησε πίσω του 202 νεκρού. Είδαμε ένα τρομακτικό χτύπημα. Την ευθύνη για αυτή την επίθεση ανέλαβε η Τζεμάγια Ισλαμίγια, μια οργάνωση τρομοκρατική που έχει διασύνδεση και με το τρομοκρατικό δίκτυο της Αλ-Κάιντα. Και θα περάσουμε στον Μπιν Λάντεν. Πιστεύετε ότι ο Μπιν Λάντεν, η Αλ-Κάιντα, αποτελεί απειλή για τον πλανήτη, για η τρομοκρατία αποτελεί απειλή? Αν μου επιτρέπετε, εγώ θα ήθελα να διαφοροποιηθώ ελαφρώς από την προσέγγιση του κυρίου Σαρή, όχι ως τα συμπεράσματα, και θα εξηγήσω τι εννοώ. Η διεθνής τρομοκρατία είναι ένα πρόβλημα υπαρκτό. Η 11η Σεπτεμβρίου ήταν ένα τραγικό γεγονός. Και αν έδειξε κάτι, ήταν ότι ανέτρεψε τα συμπεράσματα ή τις θεωρίες των ειδικών περί τρομοκρατίας που έλεγαν ότι οι τρομοκράτες θέλουν να τους παρακολουθούν πολλοί άνθρωποι, δηλαδή θέλουν να σκοτώσουν πολλούς ανθρώπους, γιατί τότε θα στρέψει κοινή γνώμη εναντίον τους. Mm-hmm. Η 11η Σεπτεμβρίου νομίζω ότι έδωσε ένα οριστικό τέλος σε αυτή τη θεωρία και έδειξε ότι υπάρχει τουλάχιστον μία οργάνωση που δεν διστάζει να σκοτώσει μεγάλο αριθμό ανθρώπων εξ παντού σκοπούς. Θα έλεγα ότι οι κίνδυνοι πλέον από ένα υπαρκτό όμως πρόβλημα είναι οι εξής. Ότι καταρχήν αλλάζει εσωτερικά ορισμένες κοινωνίες και δίνει τη δυνατότητα σε κάποιους να εκμεταλλευτούν το υπαρκτό, επαναλαμβάνω, πρόβλημα για να περιορίσουν πολιτικές ελευθερίες, να καταπιέσουν ανθρώπινα δικαιώματα και μια σειρά δικαιώματα. Έτσι, προσέξτε, εγώ λέω ότι είναι υπαρκτό το πρόβλημα, αλλά δίνει τη δυνατότητα σε κυβερνήσεις όπως των ΗΠΑ να χρησιμοποιήσουν το πρόσχημα της τρομοκρατίας, του πολέμου κατά της τρομοκρατίας, για να εξυπηρετήσουν μια σειρά άλλων σκοπών. Ωστόσο, η Αλ-Κάιντα πραγματοποιεί τις απειλές της. Όσες φορές έχει απειλήσει, έχει στείλει κάποιο μήνυμα, κάνει πραγματικότητα τις απειλές της. Η Αλ-Κάιντα είναι μια οργάνωση ιδιαίτερη, με την έννοια ότι δεν είναι δομημένη με τον ιεραρχικό τρόπο παλαιότερων οργανώσεων. Είναι μια χαλαρή οργάνωση. Υπάρχει μια ηγετική ομάδα που όμως, από ό,τι δείχνουν τα πράγματα και βεβαίως αυτά μας λένε οι ειδικοί ή υπηρεσίες πληροφοριών, δεν έχουμε πολλούς τρόπους να επαληθεύσουμε τα γεγονότα και τα δεχόμαστε έτσι. Ότι υπάρχει μεγάλη αυτονομία σε τοπικό επίπεδο και ορισμένες οργανώσεις, όπως για παράδειγμα στην Τουρκία, προσπαθούν να εξυπηρετήσουν και δικούς τους εσωτερικούς πολιτικούς σκοπούς. Και αυτή είναι η επικοινωνία του Αλ-Κάιντα. Από όλα τα αιματηρά χτυπήματα είναι τελικώς η Αλ-Κάιντα. Ναι, αλλά προσέξτε, το πρόβλημα είναι ότι προφανώς, ακόμα και αν συνελάμβαναν τον Μπιν Λάντεν και ορισμένους στενούς συνεργάτες του, αυτό δεν θα ήταν, από ό,τι φαίνεται, το τέλος. Ούτε της Αλ-Κάιντα, ούτε. Πιθανότατα όχι, γιατί συνεργάζεται, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη λέξη, συνεργάζεται με όλες τις τρομοκρατικές οργανώσεις σε όλο τον κόσμο. Αν μου επιτρέπετε μια τελευταία παρατήρηση, αυτό που εμένα ανησυχεί πολύ περισσότερο είναι ότι μετά την 11η Σεπτεμβρίου ακούστηκαν διάφορες μεγαλόστομες διακηρύξεις από δυτικές κυβερνήσεις ότι βεβαίως ο Μπιν Λάντεν
Μπάντεν δεν είναι κάποιος που κινήθηκε λόγω προσωπικής φτώχειας ή για άλλους λόγους, ούτε ενδεχομένως η παγκόσμια ανέχεια είναι η βασική αιτία της δημοκρατίας. Υπάρχουν μια σαφή σχέση της υπανάπτυξης των προβλημάτων τύπου Παλαιστινιακού που προσφέρουν έφορο έδαφος σε οργανώσεις όπως η Αλ-Κάιντα για να πραγματοποιήσουν συνεργές και να έχουν ακόμα και ενεργό υποστήριξη από πολλούς λαούς. Ακούστηκε λοιπόν τότε ότι θα γίνει μια μεγάλη προσπάθεια να υπάρξει μεγαλύτερη δικαιοσύνη, πιο ισορροπημένη ανάπτυξη, να κλείσει αυτό το χάσμα βορρά-νότου, να επιληθούν ορισμένα προβλήματα, με ακραίο παράδειγμα το Παλαιστινιακό, τα οποία δυστυχώς μόλις πέρασε λίγο το απόϊχο τραγικό γεγονότος 11 Σεπτεμβρίου, ξεχάστηκαν και όλο το βάρος έχει πέσει σε μέτρα στρατιωτικά και αστυνομικά και αναπτυξιακές δράσεις που θα μπορούσαν μεσοπρόθεσμα και μακροπρόθεσμα να μετριάσουν, αν όχι να επιλύσουν το πρόβλημα της δημοκρατίας, αφέθηκαν στο περιθώριο. Πάμε να δούμε ένα μήνυμα του Μπιν Λάντεν μετά από πάρα πολύ καιρό απουσίας. Είναι λίγο πριν την 11η Σεπτεμβρίου. Εναντίον όλων. Λίγο πριν την επέτειο της 11 Σεπτεμβρίου. 11 Σεπτεμβρίου του 2001. Η έφτραση διεθνή σταθερότητα δέχεται τη χαριστική βολή. Η πορεία της ιστορίας αλλάζει με τον πιο αποτρόπαιο και ευνίδιο τρόπο. Οι δράσεις του πιο αιματηρού τρομοκρατικού χτυπήματος παραμένουν ελεύθεροι και μαζί τους παραμένει ο τρόμος ότι η εφιάλτης δεν έχει ακόμη τελειώσει. Αυτό ακριβώς θέλησαν να τονίσουν ο νούμερο ένα τρομοκράτης στον κόσμο, ο Ζάμα Μπιν Λάντεν, και ο υπαρχηγός της Αλ-Κάιντα, Αϊμάν Αλ-Ζαουάχρι, με ένα νέο βίντεο που δόθηκε στη δημοσιότητα από το αραβικό τηλεοπτικό κανάλι Αλ-Τζαζίρα λίγες ώρες πριν τη μαύρη επέτειο της 11ης Σεπτεμβρίου. Οι δύο αρχιτρομοκράτες κάνουν μια επίδειξη ισχύως, τόσο λεκτικής όσο και πολεμικής. Στο βίντεο εμφανίζονται σε καλή κατάσταση, ευδιάθετοι και είναι εξοπλισμένοι με καλάσνικοφ. Περπατούν αμέριμνοι σε μια ορεινή περιοχή και ατενίζουν ανέμελη το τοπίο. Έχουν την αφθάδη σιγουριά πως οι Αμερικανοί δεν πρόκειται να τους εντοπίσουν. Τα μηνύματά τους προκλητικά και απειλητικά. والمرء بأصغريه قلبه ولسانه ولكنهم كبار العقول والهمم يخلي الطريق ولا يغوي من اقتنع وأقول لهم ومن يتهيب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. Η Αμερική δεν θα γευτεί ειρήνη και ασφάλεια, κραυγάζουν. Οι Ιρακινοί και οι Παλαιστίνοι πρέπει να πολεμήσουν τις Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ. Ο πραγματικός πόλεμος αρχίζει τώρα. حافظوا على سلامة عقولهم من أن تداس أو يغرر بها بخداع الحكومات العميلة ومؤسساتها التي تصور المنكر معروفا والمعروف منكرا. Οι μυστικές υπηρεσίες των Ηνωμένων Πολιτειών εργάζονται πυρετωδώς για να ανακαλύψουν την ακριβή τοποθεσία όπου βιντεοσκοπήθηκε το νέο μήνυμα. Σύμφωνα πάντως με το Al Jazeera, πρέπει να έχει βιντεοσκοπηθεί στα τέλη Απριλίου με αρχές Μαΐου. Το State Department με ανακοίνωσή του προειδοποίησε τους Αμερικάνους πολίτες που βρίσκονται στο εξωτερικό για την πιθανότητα νέων τρομοκρατικών επιθέσεων. Ο εφιάλτης δεν έχει ακόμη τελειώσει, όσο και αν ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, George Bush, δήλωσε στους δημοσιογράφους άγνοια για την ύπαρξη του νέου μηνύματος. Μάλιστα, απειλές σε πολλά μέτωπα, σε όλους, απειλεί τους πάντες. Εγώ δεν ξέρω εσείς πώς νιώθετε, πάντως η ζωή μας έχει γίνει δυσκολότερα. Εγώ για να ταξιδέψω θέλω πιο πολλές ώρες. Τα μέτρα είναι με ευχαριστεί βεβαίως αυτό, γιατί νιώθω ασφαλέ, νιώθω ότι κάποιοι προσέχουν για να αποτραπούν τραγωδίες. Αλλά έχει αλλάξει η ζωή. Για να ταξιδέψουμε, να το πούμε τα πράγματα. Δεν είναι όλα η τρομοκρατία, ότι φταίει η τρομοκρατία. Εδώ μου είχαν στείλει ένας διδάκτορας παλιός δικός μου και επιθεωρητής εκπαίδευσης φίλος από την Καρδίτσα, μου έστειλε μια γαλοπούλα και πήγα να την πάρω από το πρακτορείο εδώ των λεωφορείων, των ΚΤΕΛ, και έκανα από τη βιβλιοθήκη
από το κέντρο μέχρι το πρακτορείο 3,5 ώρες προχθές. Αυτό δεν είναι θέμα τρομοκρατίας, εδώ είναι κάτι άλλο. Είναι άλλη τρομοκρατία. Η τρομοκρατία τη ζωή των πόλεων. Αυτή είναι άλλη τρομοκρατία. Αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Αλλά μην ξεχνάτε πόσοι άνθρωποι ταλαιπωρήθηκαν μέσα στα Χριστούγεννα. 3,5 ώρες. Ακυρώθηκαν πτήσεις με μια μικρή υποψία, με μια μικρή νύχτα. Και εδώ έχασαν οι άλλοι την ίδια μέρα, έχασαν τα δρομολόγια τους, δεν κάμα Χριστούγεννα στο χωριό τους ή στην πόλη τους, διότι δεν μπορούσαν να πάνε να έχουν προσπέλαση στα κτέλ. Θέλω να σας πω δηλαδή ότι... Δεν φαντάζομαι να τα εξισώνεται βέβαια αυτά έτσι. Κοιτάξτε, συνδέονται αυτά. Συνδέεται ο τρόπος ζωής. Και η τρομοκρατία, γι' αυτό το είπα, το είπα τυχαία, και η τρομοκρατία είναι ένα κομμάτι αυτού του πλέγματος από αλυσίδες τις οποίες έφτιαξε ο άνθρωπος στο όνομα του πολιτισμού και στο όνομα της προόδου και κυρίως στο όνομα του εξυγχρονισμού με το βάθος που δίνει στην λέξη, με την ειδικό νόημα που δίνει στη λέξη. Είναι αυτό το πλέγμα από αλυσίδες τις οποίες αλυσοδεθήκαμε και καθημερινώς φτιάχνουμε αλυσίδες με τις οποίες δαινόμαστε περισσότεροι. Αυτό είναι ένα κοινωνικό πρόβλημα όσο είναι και πολιτικό πρόβλημα. Είναι γενικότερο το θέμα. Θεωρητικά σας το θέτω εγώ. Έλεγα προηγουμένως για τις αλλαγές που φέρνει η αντιτρομοκρατική προσπάθεια στη ζωή μας. Και βεβαίως και εγώ έχω πέσει θύμα χρονικής καθυστέρησης σε διάφορα ταξίδια, αλλά άλλα είναι τα πιο επικίνδυνα, όπως για παράδειγμα ήταν πολλά τα περιστατικά με λαμψών επιβατών στις ΗΠΑ, τους οποίους αρνήθηκαν να ταξιδέψουν. Τους κατέβασε, έχει τύχει και ο πιλότος να ζητήσει να κατεβούν επειδή ήταν με λαμψή ή τα ονόματά τους θύμιζαν μεσανατολική προέλευση. Ή η πρόσφατη συμφωνία μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και ΗΠΑ για τα προσωπικά δεδομένα που θα πρέπει να δίδουν οι εταιρείες που ταξιδεύουν προς τις ΗΠΑ. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ζητούσε πολύ λιγότερα, τελικά βρέθηκε μία λύση για τον αριθμό και το είδος των δεδομένων και για πόσο χρονικό διάστημα θα παραμένουν στους ελληνικούς υπολογιστές. Θέματα όπως ακόμα και προσωπικές επιλογές σε θέματα φαγητού και πάρα πολλά άλλα. Είναι λοιπόν πολύ επικίνδυνο το έδαφος και θέλει μεγάλη προσοχή, γιατί κατανοητή από τη μία πλευρά είναι η επιθυμία να είμαστε περισσότερο ασφαλείς όταν υπάρχουν παραδείγματα όπως αυτά που δείξατε προηγουμένως στο βίντεο. Από την άλλη, μην αρχίσουμε και περιορίζουμε ορισμένες προσωπικές ελευθερίες και πολιτικές ελευθερίες και πάμε σε έναν άλλο πολύ ολισθηρό δρόμο. Κοιτάξτε κάτι, εγώ θα σας είπα και το, εξής. Είπατε για μελαμψό. Εδώ ένας πρέσβης των Ηνωμένων Πολιτειών, φίλος μου, πρέσβης, καριέρας πρέσβης, όχι εκπροσωπικότητα, πρέσβης, ο οποίος τώρα έχει, βεβαίως είναι συνταξιούχος, αλλά έχει ορισμένες αποστολές διπλωματικές, εξού και έχει διαθέτει διπλωματικό διαβατήριο. Ξέρετε, όποιος διαθέτει διπλωματικό διαβατήριο, σημαίνει ότι τελείωσε η υπηρεσία. Λοιπόν, μου έλεγε στο εσωτερικό των Ηνωμένων Πολιτειών, για να πάει στις τρεις πολιτείες, τον γδίσαν τον άνθρωπο τρεις φορές. Παρόλο που είχε διπλωματικό διαβατήριο και ήταν στέλεχος του State Department. Συνεπώς η ιστερία έχει φτάσει σε όρια πλέον σχιζοφρενικά. Η ιστερία. Να πούμε λοιπόν ότι, να θυμίσουμε τα πιο πρόσφατα χτυπήματα στην Κωνσταντινούπολη. Βρετανική τράπεζα, βρετανικό προξενείο, τη στιγμή που ο πρόεδρος Μπούς είναι στο Λονδίνο. Όλοι περιμένουν, έχει θωρακιστεί το Λονδίνο με χιλιάδες αστυνομικούς, με τα αστρονομικά έξοδα και με εκατομμύρια κάμερες να στοχεύουν τον κάθε ανύποπτο και ανυποψίαστο πολίτη. Χτυπούν στην Κωνσταντινούπολη σε βρετανικούς βέβαια, σε στόχους βρετανικών συμφερόντων. Και σε μέρα μεσημέρι, σε εμπορικό κέντρο, σε δρόμο που σφίζει από ζωή. Με θύματα αθώους ανθρώπους και Έλληνες. Μόνο τραυματίες, αν θυμάστε. Ναι. Μόνο τραυματίες. Ελαφρά τραυματίες, αλλά. Κοιτάξτε κάτι. Το γεγονός ότι δεν μπόρεσαν να χτυπήσουν στο Λονδίνο λέει πολλά πράγματα. Πρώτον. Δεύτερον, δόθηκε εσφαλμένος η εντύπωση ότι το Ισλάμ είναι η ιδεολογία της τρομοκρατίας. Κακώς, κάκιστα, παρά το γεγονός ότι οι περισσότερες τρομοκρατικές επιθέσεις γίνονται σε ισλαμικές χώρες με αθώα θύματα μουσουλμάνους. Το λάβουμε και αυτό υπόψη μας. Το τελευταίο και το πιο χαρακτηριστικό, ίσως οι τρομοκράτες δεν το είχαν συνειδητοποιήσει, ότι το κτίριο του σήμερα Γενικού Προξενείου στην Κωνσταντινούπολη του Ηνωμένου Βασιλείου και κάποτε η Αγγλική Πρεσβεία, το κτίριο της Αγγλικής Πρεσβείας, ήταν το σημείο
από το οποίο ξεκίνησε ο εξυγχρονισμός ή εκδικητισμός της Τουρκίας με τον Λόρδο Στράτφορντ Κάνινγκ ως πρέσβη το 1838 και 39, 38 με την συμφωνία την οικονομική, και ξεκινάει ο εκδικητισμός, δηλαδή η ευρωπαϊκή προοπτική της Τουρκίας, ως σημειολογικό στοιχείο αυτό, έτσι, και από εκεί που ξεκίνησε μάλιστα και το χτίσιμο, η οικοδόμηση όλης αυτής της συνοικίας που λέγεται πέρα η Σταυροδρόμη. Πάμε να θυμηθούμε το τραγικό περιστατικό αυτό, να το δούμε μαζί. Και χάος στην Κωνσταντινούπολη με τη σφραγίδα της Αλ-Κάιντα. Η καρδιά της πόλης πληγώθηκε ανεπανόρθωτα από τον μπαράζ τρομοκρατικών επιθέσεων και ακόμη αιμορραγή. Η Οδύνη διαγράφεται στο πρόσωπο αυτής της γυναίκας που βγαίνει ζωντανή από τα συντρίμια. Περισσότερες από 5 ισχυρές εκρήξεις συγκλώνησαν την Κωνσταντινούπολη λίγο μετά τις 11 το πρωί. Τραγικός απολογισμός των τυφλών χτυπημάτων είναι 26 νεκροί και 450 τραυματίες. Ώρα με την ώρα όμως οι αριθμοί αλλάζουν και οι νεκροί αυξάνονται δραματικά. Τα τουρκικά και διεθνή μέσα ενημέρωσης κάνουν λόγο για επιθέσεις καμικάζι με παγιδευμένα οχήματα. Το νέο λουτρό αίματος έρχεται μερικές ημέρες μετά τις επιθέσεις σε 2 εβραϊκές συναγωγές της Κωνσταντινούπολης με 25 νεκρούς. 2 από τις επιθέσεις γίνονται εναντίον βρετανικών στόχων. Η πρώτη σημειώνεται σε εμπορικό κέντρο στην περιοχή Λεβέν, όπου στεγάζονταν τα γραφεία της βρετανικής τράπεζας HSBC. Τα τηλεοπτικά δίκτυα μεταδίδουν εικόνες καταστροφής. Καμένα αυτοκίνητα, κτίρια έτοιμα να καταρρεύσουν. Άνθρωποι αιμόφυρτοι, ανήμποροι, έντρομοι τρέχουν προς κάθε κατεύθυνση. Ακούγεται χωρίς να συνεχιστεί η κατάσταση. Λοιπόν, εδώ είμαστε και πάλι. Δεν ξέρω τι μνήμες σας φέρνει στο μυαλό αυτό το βίντεο που είδαμε μόλις τώρα, αλλά εγώ θα εμείνω στην αρχική μας θέση ότι νιώθουμε ανασφαλείς. Νιώθουμε ότι αν κάποια στιγμή αυτοί οι άνθρωποι αποφασίσουν να χτυπήσουν την Βρετανική πρεσβεία στο Κολονάκι και εμείς περνάμε εκείνη τη στιγμή απ' έξω, θα είμαστε τα θύματα αυτής της τυφλής βίας. Η Ελλάδα μπορεί να είναι πιθανός στόχος. Δεν έχει αναφερθεί. Ετοιμάζουμε και αγώνες. Στις επιστολές της Αλ-Κάιντα. Εγώ θα ήθελα να δώσω έμφαση σε 2 παρατηρήσεις του κυρίου Σαρή. Ότι καταρχήν υπήρχε στην Τουρκία μία υποδομή τρομοκρατικών οργανώσεων που είχε δημιουργηθεί με άλλους στόχους παλαιότερα, αλλά που μπορούσε να εξυπηρετήσει αυτή τη στιγμή συγκεκριμένα συμφέροντα. Δεύτερον, έχει αποδειχθεί από τη μελέτη του τρόπου δράσης τρομοκρατικών οργανώσεων ότι υπάρχει η λογική ή αν θέλει η τακτική του λιγότερο καλά φρουρούμενου στόχου. Εάν δεν μπορούν να χτυπήσουν το στόχο πρώτης επιλογής, θα κοιτάξουν
ποιος φρουρείται λιγότερο καλά και άρα η επιχείρηση θα είναι πιο εύκολη με υψηλότερο ποσοστό επιτυχίας. Και εδώ θα έβαζα την ελληνική διάσταση, διότι ακούγεται πολύ συχνά ότι δεν θα χτυπήσουν στην Αθήνα στους Ολυμπιακούς Αγώνες, διότι η Ελλάδα έχει δείξει παραδοσιακά μια φιλοαραβική στάση, δεν έχει προκαλέσει κλπ. Δεν είναι ο μέσος Άραβας που θα κάνει κάτι τέτοιο, ο οποίος πράγματι, όπως ακούσαμε και από τον κύριο Φιλιππάκη, βλέπει μεγάλη συμπαθή. Είναι μια οργάνωση η οποία θα δει μπροστά της, βλέπει μπροστά της ένα γεγονός με τεράστια δημοσιότητα και επίσης βλέπει και μια πρόκληση ότι την ασφάλεια των αγώνων έχουν αναλάβει να υποβοηθήσουν οι μεγαλύτερες υπηρεσίες. Επειδή μην το βλέπετε, συγγνώμη σας διακόπτω, δεν χτυπάει Έλληνες, χτυπάει σε ελληνικό έδαφος. Μα ακριβώς. Και αν θεωρήσουμε ότι υπάρχει και μια πρόκληση, δηλαδή τις ελληνικές αρχές βοηθούν σε ρόλο υποστηρικτικό οι μεγαλύτερες υπηρεσίες ασφαλείας στον κόσμο, άρα μια επιτυχημένη επίθεση Αλ-Κάιντα θα είναι ένα μήνυμα ότι μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε απέναντι και στις πιο καλά, πιο ισχυρές και οργανωμένες υπηρεσίες πληροφοριών. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι πολύ καλά κάνουν οι ελληνικές αρχές και ανησυχούν, καλά κάνουν και εξοδεύουν πολλά χρήματα και ανθρωπόρες και θα χρησιμοποιηθεί και μεγάλος αριθμός ανδρών διαφόρων υπηρεσιών, ένοπλες δυνάμεις, αστυνομία και όλοι οι υπόλοιποι για την ασφάλεια των αγώνων, διότι δυστυχώς φοβάμαι ότι είμαστε στόχος έμεσα, όπως είπατε, όχι για την Ελλάδα, αλλά λόγω του γεγονότος που εξασφαλίζει μεγάλη δημοσιότητα. Κάθε χώρα αποτελεί πιθανό στόχο πλέον για την Αλ-Κάιντα. Έτσι είναι. Κοιτάξτε, ως κίνδυνο ατομικό, η τρομοκρατία αποτελεί μια πολύ μικρή πιθανότητα. Στατιστική εννοώ. Ενώ το αυτοκινητιστικό ατύχημα. Είναι ο κίνδυνος του κεραυνού. Του κεραυνού, ναι. Είναι μεγαλύτερη. Στατιστική, στατιστικός έχει μεγαλύτερη πιθανότητα. Αυτό να το δούμε ατομικός, δηλαδή, αν πρόκειται να φοβόμαστε. Το δεύτερο το οποίο μπορούμε να πούμε, ότι όντως η ασφάλεια των Ολυμπιακών Αγώνων ακολουθεί προδιαγραφές υψηλότατες και η εταιρεία η οποία έχει αναλάβει την παροχή των χρησίμων υπηρεσιών της, ΕΣΑΙΚ, όπου γνωρίζετε τι συνέβη εκεί, γι' αυτό θέλω να το τονίσουμε, ότι υπήρξε μία εσωτερική ρήξη, όχι ανάμεσα στα στελέχη τα οποία όντως προέρχονται δοκιμασμένα και επαγγελματικά στελέχη, δηλαδή professionals που λέμε, από